Δεν αντιλήφθη. Το κόψα γιατί τσακουλεύτηκα τη δουλειά μετά το δούλεψα. Τέλος πάντων, προχωράμε τώρα. Α, δούλεψες αυτό που θέλεις να πεις και να το πεις με την κατάλληλη τέτοια τώρα. Όχι, ήταν. Δεν ήθελε να πάρει. Ήταν παρόν. Μαλάκα, εσείς το όλοι μαζί γιατί δεν με βάλετε ένα χέρι. Τέλος πάντων, εγώ ξέρω. Δεν σκεφτήκαμε ότι. Πες τα πω Μαρή. Δεν πήγε καν το. Για πέρι ρε στρατό, για πέρι. Δεν θέλω ντοκουμέντα. Δεν θέλω ντοκουμέντα. Όχι, θέλουμε να το πούμε μεταξύ μας. Κλείστο. Έλα τώρα, στρατή, κλείστο. Ας το φρουτίζει έτσι. Φροντίζει. Λέγει. Λέγει. Το πράξα, δεν θέλει. Μωρική σταμάτα. Όχι, θα το πω γράφτο ρε μαλάκα. Γράφτο και να μου το δείξεις. Άμα κάνεις τον τίθο, λέγει. Αυτός είναι γιος παιδιά. Εγώ σας το λέω. Πολύ εμετός. Ξέρεις, εμείς έτσι βγαίνουμε. Η μάνα μου, από 2 μηνών η μάνα μου στο νοσοκομείο ήταν. Μετούς έκανε. Αυτό ήθελες να μας πεις. Ναι. Τα επιστημονικά, τα άλλα θέλω να μας πεις. Και η κοιλιά μητερή. Η μητήρη ήταν και στη Βασιλική. Μητερή. Η μητήρη ήταν και στη Βασιλική. Ναι, αλλά Άρα πώς βγήκε. είδες πως βγήκε. Αντρογίνεκο δεν ακούω. Πολύ κολόπεδο. Η κουλά. Πολύ κολόπεδο κουλά. Κούλα, πολύ κολόπεδο. Αχ, κούλα. Θα πεις τίποτα άλλο. Δεν έχει μιλάμε. Αυτά είναι τα σημαντικά. Και είναι δεν ήθελες να σε διακόψουν. Επειδή Άμα έχεις σε ένα αγόρι. σχέση γι' αυτό. Αυτό που, τι, δηλαδή. Βρε κι άλλα είναι να πει άλλα που τολμάει το φάει πόντι από και βάζει παλιάρα του κολλή στον τοίχο. Ωραία, μαλάκα, τι μου έχω ένα κατάκι. Λαμμένο, κλείστο. Πει, το είπες αυτό ήταν ότι είναι αγόρι. Σημαντική αποκάλυψη μας έκανες.